Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο Vita News, την εκπομπή που φέρνει την υγεία πιο κοντά στην καθημερινότητά μας. Σήμερα ανοίγουμε ένα εξαιρετικά σημαντικό θέμα που αφορά όλους μας: τους σπήλους, τις γνωστές ελιές στο δέρμα και το πότε πρέπει πραγματικά να μας ανησυχούν. Μαζί μας έχουμε την κυρία Ειρήνη Καπνιάρη, δερματολόγο, αφροδισιολόγο, για να μας εξηγήσει πώς ξεχωρίζουμε μία απλή ελιά από κάτι πιο σοβαρό όπως το μελάνομα. Θα δούμε επίσης τι είναι η χαρτογράφηση σπήλων, τι προσφέρει η ψηφιακή δερματοσκόπηση και ποιος είναι ο ρόλος του ήλιου και της πρόληψης. Μείνετε κοντά μας, ξεκινάμε αμέσως στο Vita News. Κυρία Καπνιάρη, καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο Vita News. Καλησπέρα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Χαίρομαι που σας έχουμε κοντά μας για ένα τόσο ενδιαφέρον θέμα που νομίζω αφορά τους περισσότερους από εμάς. Αυτό το θέμα αφορά και πρέπει να αφορά όλους και χαίρομαι και εγώ που είμαστε εδώ. Είναι και Μάιος, που είναι μήνας πρόληψης του καρκίνου του δέρματος και του μελανόματος, οπότε είμαστε on time για να συζητήσουμε ό,τι μας απασχολεί. Κάθε πότε πρέπει να κάνει κανείς έλεγχο σπήλων, δηλαδή στις ελιές μας, όπως τις λέμε εμείς? Ο έλεγχος σπήλων, που δεν είναι μόνο έλεγχος σπήλων, είναι ο προληπτικός έλεγχος του καρκίνου του δέρματος, γιατί δεν είναι μόνο το μελάνωμα που μας ενδιαφέρει, αλλά και άλλοι καρκίνοι του δέρματος, πρέπει να γίνεται ετησίως. Όπως δηλαδή πάμε και κάνουμε το pap test, τη μαστογραφία μας ή τον υπέρηχο κοιλίας, έτσι πρέπει να εντάξουμε και την επίσκεψη στον δερματολόγο μας μία φορά το χρόνο, κατά προτίμηση, όχι κατά προτίμηση, πρέπει να γίνεται πρωτού εκτεθούμε στον ήλιο. Γιατί όπως μαυρίζουμε εμείς, μαυρίζουν και οι ελιές μας. Άρα δεν έχει νόημα να σας εξετάσω τον Οκτώβριο, πρέπει να σας εξετάσω από τον Νοέμβριο μέχρι τον Μάιο. Μάλιστα. Υπάρχουν κάποια σημάδια που μπορεί να μας δείξουν το δρόμο πιο γρήγορα στο δερματολόγο? Ναι, φυσικά. Κάθε ελιά που αλλάζει, κάθε βλάβη που αλλάζει, γιατί είπαμε δεν είναι όλες ελιές, είναι ένα hint που πρέπει να μας οδηγήσει στο δερματολόγο, ή κάθε νέα βλάβη που βγάζουμε. Θέλω να πάμε λίγο πίσω, γιατί εμείς τα λέγαμε και πριν την εκπομπή, για το τι είναι η ελιά, για να κατανοήσει ο κόσμος πλήρως γιατί πρέπει να ανησυχεί και για ποιο λόγο δεν το λέμε ελιά και το λέμε, όπως είπατε εσείς, βλάβη. Πάρα πολύ ωραία ερώτηση, γιατί ό,τι βγάζουμε στο δέρμα μας δεν είναι ελιές. Αυτό φυσικά δεν είναι υποχρεωμένος να το ξέρει ο καθένας. Είναι δουλειά δικιά μας των δερματολόγων, αλλά είναι καλό να ξέρουμε ότι οι ελιές μας προέρχονται από τα μελανοκύτταρα, τα οποία είναι ειδικά κύτταρα του δέρματος, τα οποία παράγουν μελανίνη και έτσι οφείλεται και όταν μαυρίζουμε το καλοκαίρι. Τα μελανοκύτταρα λοιπόν, όταν μαζεύονται σε φωλίτσες, κάνουν τις ελιές που είναι καλοήθεις βλάβες και βγάζουμε ήδη από την παιδική μας ηλικία. Μάλιστα. Τα μελανοκύτταρα όμως, αν εξαλλαγούν και οδηγήσουν σε κακοήθεια, παράγουν και το μελάνομα. Άρα το major ερώτημα είναι αν μία μαύρη ή καφέ βλάβη flat είναι ελιά ή είναι μελάνομα. Και άσχετα αν έχει όγκο ή δεν έχει όγκο. Άσχετα αν έχει όγκο. Συνήθως εσείς έρχεστε σε εμάς για βλάβες που έχουν όγκο. Δηλαδή βγαίνει μια ελιά η οποία κρέμεται και σας ενοχλεί ναι. Και έρχεστε φρικαρισμένοι. Συνήθως όμως τα μελανόματα είναι επίπεδες ελιές που αλλάζουν. Είτε σε προϋπάρχον σπήλο, δηλαδή είτε εγώ έχω μία ελιά η οποία 10, 20, 30 χρόνια μετά θα αρχίσει να αλλάζει και θα αλλάζει ανομοιόμορφα και θα το εξηγήσουμε μετά με τον κανόνα ABCD, ή θα είναι μία καινούργια βλάβη. Δηλαδή μπορεί εγώ εδώ στο χέρι μου που δεν έχω κάποια ελιά ξαφνικά να αρχίσει και να βγει μία επίπεδη βλάβη που μεγαλώνει. Αυτό είναι ένας λόγος που να με οδηγήσει στο δερματολόγο και να εξετάσουμε αν αυτό είναι μία βλάβη ή είναι μια κακοήθης βλάβη που είναι το μελάνομα. Αν δεν μεγαλώνει και είναι πάρα πολύ μικρή, θα πάω να την εξετάσω? Αν δεν μεγαλώνει, δεν θα πάω να την εξετάσω τρέχοντας, αλλά θα την εντάξω στον ετήσιο μου έλεγχο. Μία ελιά όμως που μεγαλώνει ή μία βλάβη που βγαίνει και ας μην είναι καν μαύρη, μπορεί να είναι λευκή, μπορεί να είναι ροζ και μεγαλώνει γρήγορα και ματώνει, γιατί υπάρχουν και βλάβες που δεν έχουν χρώμα και που είναι κακοήθης, τότε θα μας πάει στο δερματολόγο ακόμα πιο γρήγορα. Δηλαδή θα μας πάει οποιαδήποτε στιγμή του χρόνου. Κατανοητό. Τώρα, αυτός ο κανόνας ABCDE, τι είναι? Ο κανόνας ABCD είναι ένας πολύ εύκολος κανόνας που βασίζεται στην ΑΒ και μας βοηθά να σκεφτόμαστε πότε μία βλάβη, έτσι θα τη λέμε, θα μας ανησυχήσει. Πότε? Το A είναι για την ασυμμετρία. Άρα, μία βλάβη που βγαίνει στο δέρμα μου και είναι ασύμμετρη, και ασύμμετρη είναι σαν να κόβουμε ένα χαρτί είτε οριζοντίως είτε καθέτος και δεν να μπορεί να πατήσει. Λοιπόν. Ναι, η στρογγυλή ή οβάλα, αλλά να μπορεί να πατήσει το μισό πάνω στο άλλο. Είναι ένα καμπανάκι. Ωραία. Άρα, A for asymmetry. Το B είναι for borders, είναι τα όρια.
όρια. Τα όρια των βλαβών μας θέλουν να είναι ήρεμα. Δηλαδή, πώς ζωγραφίζω και ξεβάφει, έτσι θέλουμε να είναι οι βλάβες μας. Αν αυτό δεν συμβαίνει, αλλά μια βλάβη μας τη δούμε ότι στην περιφέρεια είναι πολύ ζωντανή, σαν κάτι να γίνεται εκεί, και αυτός είναι ένας λόγος να μας χτυπήσει καμπανάκι. Ωραία, το C είναι το χρώμα. Μια βλάβη στο δέρμα μας πρέπει να έχει ένα το πολύ 2 χρώματα. Αν μπλέκονται καφέ, μαύρο, άσπρο, λίγο γκρι, λίγο μπλε, έτσι ένα περίεργο, σαν να είναι ομιχλώδες το τοπίο, και αυτό είναι ανησυχητικό. Το D είναι η διάμετρος, και εδώ πρέπει να θυμόμαστε τη διάμετρο που έχει η σβηστήρα στο μολύβι που είχαμε στο δημοτικό. Δεν ξέρω αν το θυμάστε. Αυτό είναι περίπου 5 με 6 χιλιοστά. Μία βλάβη που είναι πάνω από 5 έως 6 χιλιοστά είναι επίσης ένα σημάδι. Μπράβο. Και το E, που είναι και το πιο σημαντικό, είναι το evolution, που είναι το πώς εξελίσσεται μία βλάβη. Οι ίδιοι οι κανόνες που ισχύουν για σας, ισχύουν και για μας. Μόνο που ενώ εσείς βλέπετε τις βλάβες σας με γυμνό μάτι, εμείς σας τις βλέπουμε με ένα ειδικό φακό. Αλλά πάλι και εμείς τον κανόνα ABCDE, σκεφτείτε, ακολουθούμε. Ωραίο. Ο αυξημένος αριθμός σπήλων σημαίνει απαραίτητα και κίνδυνο? Δηλαδή κάποιος που βγάζει πολλούς? Αυτό εξαρτάται, και να το πούμε γιατί είναι πολύ σημαντικό, γιατί θέλουμε επαγρύπνηση, αλλά δεν θέλουμε να είμαστε και έντρομοι, και από την ηλικία μας. Μάλιστα. Οι άνθρωποι γεννιόμαστε χωρίς σπήλους και πεθαίνουμε χωρίς σπήλους. Άρα, αν εγώ είμαι 20-25 χρονών και βγάλω 5 σπήλους, αυτό δεν είναι ανησυχητικό. Άρα, it's okay να βγάζω καινούριες βλάβες και να αυξάνονται σε αριθμό, αν είμαι σε μια ηλικία που αναπτύσσομαι. Από εκεί και πέρα όμως, στην ηλικία των 35 έως 40, ολοκληρώνεται ο αριθμός σπήλων, θυμάστε πριν που λέγαμε, όχι βλαβών, σπήλων που έχουμε. Μάλιστα. Άρα, από την ηλικία των 40 και μετά, επίπεδη μαύρη καφέ βλάβη που μεγαλώνει πρέπει οπωσδήποτε να εξεταστεί. Όμως, από την ηλικία των 40 και μετά βγάζουμε άλλες βλάβες. Θυλώματα, υπερκερατώσεις, ηλιακές κοιλίδες, οι οποίες δεν είναι μελανοκυταρικές. Άρα, μπορούμε να βγάζουμε πολλές βλάβες, δεν μπορούμε να βγάζουμε σπήλους από την ηλικία των 40, και εξαίρεση στον κανόνα που είπατε είναι το σύνδρομο δυσπλαστικών σπήλων. Είναι κάποιοι άνθρωποι, μπορεί να είμαστε εμείς, κάποιος συγγενής μας, να έχουμε δει στην παραλία, που έχουν πολλαπλούς μεγάλους σπήλους. Τότε αυτό, ναι, είναι προδιαθεσικός παράγοντας ή έχουν λίγο πιο αυξημένες πιθανότητες για εμφάνιση μελανόματος και καρκίνου του δέρματος. Και το ίδιο ισχύει και αν έχουμε κάποιο συγγενή μας με καρκίνο του δέρματος, αν έχουμε πάθει ηλιακά εγκάβματα στην παιδική μας ηλικία και γι' αυτό και πρέπει να προφυλάσσουμε τα παιδιά μας. Όλα αυτά είναι παράγοντες, αν κάνουμε χρήση σολάριουμ, είναι παράγοντες που αυξάνουν τον κίνδυνο για την εμφάνιση μελανόματος. Η έγκαιρη διάγνωση πόση σημασία παίζει? Η έγκαιρη διάγνωση στο μελάνομα παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Και αυτό θα το καταλάβετε αν σας εξηγήσω 2 απλά παραδείγματα. Έχουμε έναν ασθενή ο οποίος είχε ένα μελάνομα και δεν πήγε εγκαίρος στο γιατρό. Ήταν μια ελιά που μεγάλωνε και στο τέλος μάτωσε. Και αυτό μας δίνει ένα προσδόκιμο επιβίωσης 3 με 6 μήνες. Ενώ αν διαγνώσουμε το μελάνομα έγκαιρα, που το έγκαιρα είναι 7 με 10 χρόνια κάνει μια ελιά μας να αλλάξει, τότε με μια απλή τεχνική σαν βιοψία δέρματος, που γίνεται και σε επίπεδο δερματολογικού ιατρείου με τοπική αναισθησία, είναι η οριστική μας θεραπεία. Δηλαδή, έρχεστε στο ιατρείο μας, σας αφαιρούμε την ελιά, σαν να βγάζετε μια οποιαδήποτε βλάβη, με σωστούς κανόνες όμως, και δεν θα χρειαστείτε καμία άλλη θεραπεία. Άρα, είναι ένα χάσμα μεταξύ της έγκαιρης διάγνωσης και της μη έγκαιρης. Που είναι η ζωή μας ουσιαστικά. Η χαρτογράφηση σπήλων τι είναι? Η χαρτογράφηση σπήλων είναι μια διαδικασία που είναι γρήγορη, ανώδυνη. Γίνεται από εξειδικευμένους γιατρούς που γνωρίζουν την τεχνική σε επίπεδο εξωτερικού ιατρείου ή και σε νοσοκομεία όπου υπάρχει, κατά την οποία κάνουμε mapping, δηλαδή φτιάχνουμε το χάρτη του σώματός σας. Σας φωτογραφίζουμε, η κάθε ελιά παίρνει το νούμερό σας, 1, 2, 3, 32, 152, ανάλογα με το πόσες ελιές έχουμε. Την παρακολουθούμε ψηφιακά σε ένα monitor, όπου τον κανόνα ABCDE εμείς τον βλέπουμε σχεδόν σε μικροσκοπικό επίπεδο. Βλέπουμε αγκία, βλέπουμε το πώς είναι τα μελανοκύτταρα, βλέπουμε το δίκτυο, βλέπουμε την περιφέρεια, και μετά όμως, επειδή έχει πάρει τον αριθμό της η ελιά, σας ακολουθεί αυτή κάθε χρόνο. Και αυτή η εξέταση είναι πολύτιμη για να διαγνώσουμε. Γιατί ξέρεις την εξέλιξη. Ας πούμε, μία ασθενής είχε 2 ελίτσες. Πάρα πολύ όμορφες. Και στην τυχαία χαρτογράφηση που έγινε το 2ο-3ο χρόνο, τι κάνανε οι ελίτσες αυτές? Απλά ενώθηκαν. Ήταν 2 ελιές χωριστές και γίνανε μία ελιά. Αυτό είναι ένδειξη ή evolution. Αφαιρέθηκε και ήταν ένα πρώιμο μελάνομα. Τα λέτε πολύ ωραία και ενώ μόνοι σας δεν μπορείτε να το δείτε αυτό. Πάμε λίγο στον ήλιο, γιατί θέλω να τα πούμε αυτά. Πόσο σημαντικό ρόλο παίζει η έκθεσή μας στον ήλιο? Γιατί είμαστε σε μια χώρα που έχουμε ήλιο σχεδόν 365 μέρες το χρόνο. Τα παιδιά μας κάνουν μπάνιο χωρίς να προσέχουν τόσο πολύ οι γονείς τις ώρες που εκτίθενται στον ήλιο. Θέλω να μου πείτε γι' αυτό. Ο ήλιος είναι φίλος και κίνδυνος μαζί. Τον θέλουμε τον ήλιο, γιατί μας δίνει πολλά ωφέλη, όπως είναι η βιταμίνη D, έχει δράση αντιφλεγμονώδη στο δέρμα μας. Όμως, στην περίπτωση του μελανόματος, είναι ένας παράγοντας που αυξάνει την πιθανότητα αν έχουμε ιστορικό ηλιακών εγκαυμάτων. Με τον ήλιο ισχύει η διαλείπουσα έκδοση, δηλαδή
Δηλαδή, εγώ δεν κάθομαι όλο το χρόνο στον ήλιο και βγαίνω το καλοκαίρι και καίγομαι. Βάζω παραπάνω αντιλιακό στις ελιές, ρωτάνε πολλοί. Βάζω όπως τα βάλω και στο υπόλοιπό μου σώμα, γιατί 50% των μελανομάτων βγαίνουν σε υγιές δέρμα. Βάζω πολύ αντιλιακό παντού, ανανεώνω ανά 2 ώρες. Προστατεύουμε τα παιδιά μας από το έγκαυμα, γιατί αυτό είναι κίνδυνος για την εμφάνιση μελανόματος. Προστατεύουμε όμως και όλο μας το σώμα, γιατί εκτός από το μελάνομα υπάρχει το καρθοκυταρικό, το βασικοκυταρικό και η φωτογύρανση, που δεν θέλουμε τίποτα από αυτά να συμβούν. Κυρία Καπνιάρη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν πολύ χρήσιμες και πολύτιμες οι συμβουλές σας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να σας έχουμε και σε μια επόμενη εκπομπή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς πάμε να περάσουμε σε πρακτικές συμβουλές.